Ευλογητός ο Θεός ημών πάντοτε και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Ευλογητός η Χριστέ ο Θεός ημών, ο πανσόβους τους Αγίης αναδείξας, καταπέμψας αυτής το πνεύμα το Άγιον και δι' αυτόν την οικουμένης αγινεύσας, φιλάνθρωπε δόξασι. Και ευλόγησον την κληρονομίαν σου, οίκος της ευσεβέση, των Θείων χαρούμενος και των σοφιλάτων δια τους τάφους σου πολίτευμα. Καλορίζικο, καλή χρονιά, φώτισε και στους δάσκοντες και στους δασκομένους και πάντοτε επιτυχίες, όπως έχετε πάντοτε επιτυχίες, να έχετε και στο εξής. Και πάλι βοήθεια σε όλους. Να ευχαριστήσω και εγώ πολύ τον πατέρα Θανάσιο και τον πατέρα Ιωάννη για την τέλεση του αγιασμού. Να σας καλησπερίσω όλους όσους βρίσκετε σήμερα εδώ κοντά μας για τα εγγένεια του Millennium Education Center. Γενιάζουμε κάτι μοναδικό για τη Χαλκιδική, θα έλεγα, ένα στολίδι, κάτι που έλειπε, κάτι που δεν υπήρχε. Ένας χώρος ο οποίος προσφέρει σε εσάς, στους μαθητές, στους ανθρώπους ανεξαρτήτου ηλικίας, από 15 έως 65-70 χρονών, αλλά αναλόγως βέβαια με την όρεξη του καθενός, προσφέρει υψηλών προδιαγραφών υπηρεσίες εκπαίδευσης. Υπάρχει ένα ευρύ φάσμα εκπαιδευτικών αντικειμένων, όπου ο καθένας σας μπορεί να ενημερωθεί βέβαια και από τη γραμματεία μόλις μπούμε μέσα, για να δει ο καθένας τι του ταιριάζει. Όποιος ενδιαφέρεται να σπουδάσει, να δει. Θέλει να κάνει από μακιγιάζ, μαγειρική, τουριστικά επαγγέλματα, λογιστική, διοίκηση επιχειρήσεων. Έχουμε πάρα πολλά επαγγέλματα που μπορείτε να ασχοληθείτε για να σπουδάσετε εδώ στον τόπο σας. Και αυτό είναι το σημαντικό, ότι δεν χρειάζεται να πάτε σε άλλη περιοχή να κάνετε άλλα έξοδα. Εδώ μπορείτε να πάρετε την εκπαίδευση που σας αξίζει. Να πούμε πως ο χώρος είναι διαμορφωμένος ειδικά και για άτομα με ειδικές ανάγκες. Ο ισόγειος χώρος είναι διαμορφωμένος έτσι, ώστε να υποδεχόμαστε και αυτά τα παιδιά. Παραλείψω να τονίσω πως αυτή η σχολή, αυτή η προσπάθεια γίνεται με πολύ μεράκι, αγάπη και αφοσίωση για την εκπαίδευση της Χαλκιδικής και φυσικά για όλο αυτό οφείλεται όλη αυτή η προσπάθεια στους διευθυντές αυτή τη σχολή και σε όλους τους εργαζομένους. Κύριος Παπακώστας φυσικά επικεφαλής, κυρία Πέσχου, κύριος Κοκκινόπουλος, Αθηνασία Λαγούρου, Κώστας Παρθενιώτης, Ιώσης Χατζιαναστασίου και πολλοί ακόμη. Και να πω πως αφού κόψουμε την κορδέλα με έναν πρωτοπόρο, να πω μια πρωτοπόρα μέθοδο, δεν θα κόψουμε την κορδέλα όπως παραδοσιακά ξέρετε υπάρχει μια κορδέλα στις εισόδους, αλλά επειδή η τεχνολογία τρέχει και εμείς τρέχουμε μαζί της, θα κόψουμε την κορδέλα ηλεκτρονικά. Θα το δείτε κι εσείς επάνω όσοι είστε απομακρυσμένοι. Να καλέσω αυτή τη στιγμή τον κύριο Γκυλή. Κύριε Γκυλή, θα θέλετε να μας πείτε δύο λόγια? Να συγχαρώ την όλη προσπάθειά σας και χαίρομαι ιδιαίτερα που η ιδιωτική πρωτοβουλία και μέσα στην κρίση δημιουργεί. Όλοι μιλάμε για ανάπτυξη. Μία ανάπτυξη είναι και αυτή, διότι δημιουργούνται θέσεις εργασίας, που είναι σημαντικό για τον τόπο μας μετά την αύξηση της ανεργίας που έχει φτάσει σε πάρα πολύ ψηλά επίπεδα. Θέλω επίσης, επειδή επισκέφθηκα τη σχολή και την είδα, να σας συγχαρώ για την αρτιότητα και του εξοπλισμού σας, αλλά και για το σχεδιασμό γενικά της σχολής σας. Και όπως είπε και πιο μπροστά η κυρία Αργύρη, το σημαντικό είναι ότι οι σπουδαστές σπουδάζουν στον τόπο. Ένα σημαντικό πράγμα, διότι λόγω της οικονομικής κρίσης υπάρχουν και άνθρωποι οι οποίοι δεν μπορούν να εξοδεύουν περίσσια λεφτά ώστε να μετακομίζουν κάπου αλλού. Είναι ιδιαίτερη χαρά και για τον τόπο εδώ που σας φιλοξενεί και ελπίζω να πάνε όλα καλά, ευχόμενος βέβαια
και στους μαθητές να παρακολουθούν τα μαθήματα, τα οποία είναι σημαντικά, και αύριο να βρούνε μια εργασία. Θα ήθελα όμως και την Πέλη Ιορδανίδου, την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου Νέας Προποντίδας, να έρθει εδώ. Καλησπέρα. Καταρχήν να σας μεταφέρω τους χαιρετισμούς και τις ευχές του Δημάρχου, ο οποίος δεν μπόρεσε να παρευρεθεί διότι βρίσκεται στην Αθήνα για τις υποθέσεις του Δήμου. Πράγματι, κάθε τέτοια πρωτοβουλία σε καιρό κρίσης συμβάλλει πάρα πολύ στην τοπική οικονομία και γενικότερα στην ανάπτυξη του τόπου. Για τον λόγο αυτό, ευχόμαστε και εμείς καλές δουλειές, καλή δύναμη στους καθηγητές, στους μαθητές. Καλό ρίζικο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Ιορδανίδου. Και θα ήθελα και δύο λόγια από την κυρία Πέσχου, Αθανασία, να μας πει δύο λόγια για τη σχολή. Είναι η διευθύντρια της σχολής και φυσικά μας προσφέρει πάρα πολλά πράγματα καθημερινά με τη βοήθεια της, στήριξη, την αγάπη της. Ευχαριστώ τη Βίκη για τα καλά της λόγια. Καλησπέρα καταρχάς. Ευχαριστούμε όλους σας που είστε εδώ κοντά μας, και οι σπουδαστές, οι νέοι, οι απόφοιτοί μας, οι γονείς τους, οι επίσημοι προσκεκλημένοι σήμερα, που ευχαριστούμε που είστε κοντά. Εγώ θα πω δύο λόγια, θα αναφερθώ λίγο στα παιδιά, στους νέους σπουδαστές κυρίως που έρχονται πρώτη φορά στη σχολή. Σήμερα θα γίνει τελετή των εγγενείων και από εκεί και πέρα θα μπορούν τα παιδιά, αφού γίνει τελετή και κεραστούν και δείτε και τους χώρους, θα μπορείτε να περάσετε από τη γραμματεία της σχολής, να παραλάβετε το ενημερωτικό υλικό από τη γραμματεία. Και μετά οι καθηγητές σας θα βρίσκονται στα εργαστήρια ανάλογα την ειδικότητα και θα μπορείτε να πάρετε πληροφορίες αφού το θελήσετε. Από Δευτέρα, με καλώς χώρο των πραγμάτων, θα ξεκινήσουμε τα μαθήματα και ελπίζω και εύχομαι σε όλους μια καλή χρονιά, ακαδημαϊκή χρονιά, που να είναι καλή για τους καθηγητές, τους σπουδαστές και όλους μας. Και ήρθε η στιγμή να κόψουμε την κορδέλα. Κύριε Κιλή και κύριε Ιορδανίδου, θα σας παρακαλούσα να έρθετε εδώ να κόψετε εσείς την κορδέλα, να μας κάνετε εσείς το ποδαρικό.